Καλησπέρα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου ξανά για άλλη μία φορά. Να δούμε λίγο τώρα με ένα mod ρυθμιζόμενο, η ονομασία του είναι Ziggy. Θα το παρουσιάσω λίγο έτσι να δούμε πώς δουλεύει, τι κάνει, την αίσθησή του και ποιες είναι οι διαφορές απέναντι ας πούμε το πολύ θυμισμένο mod από την Provari ή για παράδειγμα το Lava Tube ή και τα τελεσκοπικά mod. Είπετε για πληροφορίες, το η συγκεκριμένη μπαταριοθήκη εδώ βλέπουμε ωραία καθαρό δουλεμένο ας πούμε matte stainless steel, επιφάνεια έχει, δεν είναι polish, είναι matte, έτσι γυρισμένο στον τόρνο. Ωραίο είναι, χρήσιμο είναι αν υπάρχουν χέρια που υδρώνουν πολύ, είναι πολύ χρήσιμο. Επίσης δεν αφήνει σημάδια από τα δάχτυλα ας πούμε, παραμένει έτσι όπως είναι. Το κομπί πατιέται εύκολα. Έχουμε μια όμορφη οθόνη με καθαρά γράμματα, όπως βλέπουμε. Η οθόνη δεν έχει έντονο φωτισμό που να χτυπάει στα μάτια. Είναι ευχάριστη οθόνη ας πούμε. Έχουμε βέβαια μικρές αντιγραφές ας πούμε από το Provari. Εδώ βλέπουμε τα σημάδια ας πούμε, πάλι αυτές οι ρογμές λίγο μοιάζει με το Provari αλλά δεν είναι. Είναι η εξέλιξη του VMAX, το 3 ή το 4 στην ουσία, και αυτό είναι το 5ο μοντέλο, το Ziggy. Η τελευταία έκδοση λοιπόν από τα πρωτότυπα, το VMAX. Λοιπόν, έχουμε εδώ έναν κλασικό ατμοποιητή τύπο Genesis, άρωμα πορτοκάλι, αντίσταση είναι 1,5 ohm με σύρμα διάρρη Cantal 4 πυρώσεις. Το φυτίλι είναι διάμετρο, σε πάχος είναι 2,1 χιλιοστά. Τροφοδοτεί ωραία ας πούμε, δεν βλέπω καμία διαφορά ας πούμε. Με δίνει την αίσθηση σαν να κρατάω ένα Provari, δηλαδή άμα συγκρίνω τη τιμή Provari με Ziggy είναι τεράστια η διαφορά ας πούμε στην τιμή, έτσι. Μπορεί το Provari να είναι καλό και πολύ θυμισμένο, θα σας το δείξω τώρα γιατί το έχω και αυτό, αλλά πολύ κέρδος ας πούμε στη μετάδοση ρεύματος δεν έχει, δυστυχώς. Είναι ας πούμε οι διαφορές δεν είναι τόσο μεγάλες, δεν υπάρχει μεγάλη απόκληση ας πούμε για ορισμένους. Εγώ με το συγκεκριμένο είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Εδώ είπαμε το έχουμε στα 3,3 volt, έτσι. Εδώ το έχουμε στα 3,3 volt. Για να δούμε τι κάνει.
δεν νιώθω διαφορά, παρόλο που είναι στα 3,3 το προβάρι. Θα χρησιμοποιήσω τώρα πάλι το Ziggy για να δω, ας πούμε, πας και καταλάβω κάποια διαφορά, ας πούμε, στο άτμισμα, αλλά δεν νομίζω. Όσο για την μπαταρία, παίρνει 18,650 μόνο. Είναι και απ' την άλλη πλεονέκτημα, ας πούμε, που δεν χρειάζεται 18,490 ή 18,500 να χρησιμοποιήσεις. Εδώ βάζει μια και καλά 18,650 και έχεις το κεφάλι σου ήσυχο. Στο βάρος πάνω κάτω το ίδιο, έτσι είναι, το Ziggy είναι ελαφρώς πιο ελαφρύ. Εδώ βλέπουμε το προβάρι με 18,490 μπαταρία, έχει το ίδιο βάρος στο χέρι και τον ατμοποιητή, άρα το Ziggy είναι πιο ελαφρύ και το πολύ το βάρος, όπως ξέρουμε, με τη συχνή χρήση δεν είναι και τόσο εντάξει, ας μην το παρακάνουμε. Είναι πάλι θέμα γούστων. Στην απόδοση είμαι ευχαριστημένος με το εργαλείο. Το έχω δοκιμάσει πάρα πολλές φορές και από φίλος, και έτσι το δανείστηκα κιόλας να το τεστάρω και σε ψηλά volt και σε χαμηλά volt. Δεν με αφήνει, ας πούμε. Μπαίνουμε τώρα στο πρώτο μενού, δεύτερο μενού, τρίτο μενού, τέταρτο μενού, για να δούμε άμα μπορώ να το φέρω λίγο πιο κοντά να δούμε. Λοιπόν, 3,1, εδώ λέει volt out, volt down, battery volt, για να δούμε LCD on off, LCD off, το βάζουμε στο on. Για να πετύχω λίγο την απόσταση, να μπορούν να διαβαστούν τα γράμματα. Λοιπόν, έχουμε εδώ το on και το off, εντάξει. Voltage up, voltage down, battery, LCD display, LCD off on, power voltage και ένα RMS, ένα RNF, αλλάζει τη λειτουργία, δηλαδή από watt σε volt. Το μενού 8 επίσης έχει και ενσωματωμένο μετρητή της αντίστασης και σου δείχνει και τι αντίσταση έχει ο ατμοποιητής. Ας το ανεβάσουμε λίγο και αυτό στα 3,3 volt, να δούμε πάλι τι κάνει. Δουλεύει καλά το εργαλείο. Μας το ανοίξουμε λίγο και βλέπουμε τα καπάκια και έτσι πως είναι δουλεμένα τα σπυρώματα κλπ. Είναι
για μένα μια ανταλλακτική λύση, εφόσον αναζητώ μια μπαταριοθήκη που αλλάζει την τάση. Λοιπόν, έχουμε εδώ τη σούστα που δεν έχει απώλεια ρεύματος, είναι λίγο soft αλλά ούτε και πολύ μαλακή, είναι μέτρα έτσι όπως πρέπει, να μην παρασφίγγει την μπαταρία στον πόλο. Βλέπουμε εδώ το καπάκι, τα πάσα είναι καθαρά κομμένα, δεν κόβουν πουθενά, είναι εντάξει, massive, ωραίο γυρισμένο κομμάτι στον τόρνο. Ρίχνουμε τώρα μια ματιά εδώ μέσα λίγο, βλέπουμε και εδώ καθαρό κομμένα πάσα, δεν κόβει πουθενά, δεν έχουν αρνητικά τα πάσα ας πούμε, οπότε καθαρίζεται και εύκολα. Βλέπουμε εδώ έναν πόλο, τώρα μάλλον είναι μπρούντζο με μια νικέλωση από πάνω, και αυτό πάλι βοηθάει στη μετάδοση ρευμάτος, ώστε η απώλεια στα volt να είναι όσο πιο μικρή γίνεται. Πάντα υπάρχουν απώλειες σε όλες τις μπαταριοθήκες, να μην λέμε ότι θέλουμε, αυτό είναι η αλήθεια. Εντάξει, η διαφορά είναι μόνο στα νούμερα και σε ορισμένα είναι πολύ μεγάλη απώλεια, αλλά στα περισσότερα η απώλεια ρευμάτος είναι πολύ μικρή, έτσι. Η μόνη διαφορά είναι στα τσιπάκια που χρησιμοποιούν τα ανάλογα μοντέλα. Το συγκεκριμένο, το Ziggy είναι ανεπιφύλακτα καλό εργαλείο, δεν είναι το super duper, εντάξει, αλλά ούτε και σκάρτο ας πούμε που μπορείς να το πετάξεις στον κάδο. Δηλαδή αν το συγκρίνω με τη Lava Tube, προτιμώ αυτό εδώ το πράγμα 100 φορές παραπάνω ας πούμε, παρά την Lava Tube. Αυτό είναι η αλήθεια. Και βέβαια ας πούμε αν θα υπήρχε το συγκεκριμένο μοντέλο πιο νωρίς, δεν θα αγόρασα το προβάρι, γιατί το προβάρι ξεφεύγει πάρα πολύ στην τιμή και είναι και μανούρα, ορισμένες φορές είναι και μη διαθέσιμο, είναι τόσο περιζήτητα αυτά τα προβάρι και τόσο και πανάκριβα, και κάπου με αγανάκτησε η προβάρη ας πούμε, και στρέφομαι τώρα σε πιο οικονομικές λύσεις ας πούμε, όπως το Kick, που το έχω και αυτό. Το Kick όμως ναι μεν καλό, αλλά ναι μεν και όχι τόσο καλό, γιατί για τον εξής λόγο, δεν εκμεταλλεύεται τις μπαταρίες πλήρως, σταματάει ας πούμε, τις τρώει πολύ γρήγορα, και ενώ η μπαταρία είναι ακόμα μισογεμάτη, μπλοκάρει το μηχάνημα σε οποιοδήποτε τηλεσκοπικό mod να το βάζω ας πούμε. Τα νούμερα που αλλάζουν είναι δύο νούμερα συν, δύο νούμερα μείον ας πούμε. Τόσο είναι το κέρδος ας πούμε από πανακριβά τηλεσκοπικά mods όπως η GG, το 69 εδώ που έχουμε, και διάφορα άλλα ας πούμε. Αλλά εδώ σήμερα θέλω για το Ziggy, που πάλι το πήρα από το κατάστημα pureSick.gr. Είμαι ευχαριστημένος.
Αυτό εδώ είναι λοιπόν το εργαλείο. Τόσα έχω να πω για το mod το Ziggy. Εφόσον θα πάρω και άλλα mods, βεβαίως θα υπάρχουν δοκιμές. Νομίζω έτσι βιντεάκια για το Ziggy υπάρχουν πάρα πολλά, ας πούμε, και μετρήσεις και έτσι. Είναι μια καλή μέτρια επιλογή σε προσθέμα, ας πούμε, αναζήτησης ρυθμιζόμενης τάσης μπαταριοθήκης. Έτσι ας το εκφράσω και το πω το θεματάκι. Λοιπόν, για οποιαδήποτε άλλη πληροφορία θέλετε, κάντε μου ένα σχόλιο, ένα post. Θα σας απαντήσω όσο πιο σύντομα μπορώ. Και αυτά ήταν για το ωραίο μοντάκι το Ziggy που το πήρα από το shoppureSick.gr. Έτσι έχει λίγο ένα δύσκολο όνομα, με προκαλεί κόλλημα αλλά οκ. Ήταν αυτό εδώ το μοδάκι. Βλέπετε έχω και κάποια άλλα εδώ, δεν χρειάζεται να πω πολλά, τα βλέπετε. Αυτά ήταν, παιδιά. Ευχαριστώ που με επισκεφτήκατε και πάλι και ρίξατε μια ματιά. Λοιπόν, ως την επόμενη φορά σας χαιρετώ και bye.